Απιστία, μοιχεία. Είναι γεγονός ότι οι περιπτώσεις συντροφικής απιστίας αποτελούν ένα αρκετά μεγάλο μέρος της συνολικής δραστηριότητας της Γραφείου Ιδιωτικών Ερευνών. Κατά πάσα πιθανότητα, η αυξημένη ζήτηση στον συγκεκριμένο τομέα οφείλεται και στο ότι οι ανθρώπινες σχέσεις σήμερα έχουν εξελιχθεί πέρα από κάποιους κανόνες συντροφικής συμπεριφοράς που ίσχυαν στο παρελθόν. Πέρα από αυτό, η συναίσθηση της καλύτερης ζωής ίσως έχει ξεπεράσει τις σταθερές παραμέτρους που καθόριζαν την προσωπική ικανοποίηση, ενώ η ανάγκη κανείς να φτάσει την ουτοπία, ξεφεύγοντας από κοινωνικά πρότυπα, τον κάνει να διακινδυνεύει, πέρα από την ποιότητα της δικής του ζωής και της άλλων ψυχών, κυρίως μικρής ηλικίας. Το θέμα είναι ότι η ελληνική κοινωνία αναπτύχθηκε γρήγορα τις τελευταίες δεκαετίες από πλευράς υλικών αγαθών και αντίστοιχων νοοτροπιών, γεγονός που πιθανώς να τις οδήγησε σε μια λεωφόρο εναλλακτικών σενάριων απέραν της ελευθερίας. Τις συνέπειες της μερικών από αυτά τα σενάρια, θεωρούμε ότι απεικονίζει ένα μικρό δύσβατο μονοπάτι που, μεθυσμένη από την θέα των ανοιχτών οριζόντων της λεωφόρου, δεν τολμούμε ή δεν επιτρέπουμε στον εαυτό της να δει από κοντά. Υπό αυτή την έννοια, οι υπηρεσίες της Γραφείου Ιδιωτικών Ερευνών μπορεί, σε αρκετές περιπτώσεις, να θεωρηθούν ότι προσφέρουν μια γεύση πραγματικότητας reality check σε μια σχέση. Υπάρχουν δεκάδες ιστοσελίδες και άρθρα σχετικά με ενδείξεις συντροφικής απάτης σε μια σχέση, αν και η αλήθεια είναι ότι αρκετά από αυτά τα συμπτώματα που αναφέρονται αφορούν συνήθως την αλλαγή της ρουτίνας ή συμπεριφοράς κάποιου από τις δύο συντρόφους, που πιθανώς να οφείλεται σε εντελώς διαφορετικούς λόγους. Επειδή τις συνήθειες τις ενεργούμε, σε τις περιπτώσεις, υποσυνείδητα, δεν σκεπτόμαστε ότι η αλλαγή της έχει γίνει αντιληπτή στον σύντροφό της για να την δικαιολογήσουμε, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται υποψίες. Δυστυχώς, στην Ελλάδα η απόλυτη ειλικρίνεια μεταξύ των συντρόφων, που σε τις κοινωνίες θεωρείται δεδομένη ακόμα και αν έχει να κάνει με ομολογία ενοχής ή φτεξίματος, δεν έχει οριμάσει ως συμπεριφορά. Είναι, λοιπόν, αντιπαραγωγικό και δηλητηριάζει μια σχέση το να υπάρχει μια υποψία στον αέρα σε μια ισότιμη ανθρώπινη σχέση που να μην ξεκαθαρίζεται. Τις περιπτώσεις αυτές θα βρείτε στο γραφείο της έναν πραγματικό συνεργάτη, που θα μπορέσει, ως τρίτος, να συνεισφέρει την προοπτική του μέσα από μια νηστερόβουλη συζήτηση. Αυτό συμβαίνει διότι σε καμία περίπτωση δεν θα θέλαμε να αναλάβουμε μια υπόθεση της οποίας οι βασικές παράμετροι δεν στοιχειοθετούν, υπό την επίκαιρη για τον πελάτη της ερμηνεία βάσει της εμπειρίας της, ενδείξεις απιστίας. Ταυτόχρονα της θα αναλάβουμε υποθέσεις τις οποίες υποστηρίζουν το δικαίωμα κάποιου που νομιμοποιείται, ιδίως αν είναι άμεσα ενδιαφερόμενος, να ξέρει. Καταλαβαίνουμε, και είναι φυσιολογικό, ότι η προσφυγή σε ιδιωτικό ερευνητή είναι δύσκολο βήμα για κάθε άνθρωπο, διότι ταυτόχρονα με την απόφαση του αυτή, παραδέχεται στον εαυτό του ότι κάτι, το οποίο δεν ελέγχει ενώ θα έπρεπε, δεν πάει καλά. Ο φόβος του της συντρόφου για ράγισμα του γυαλιού συνήθως δεν του επιτρέπει να συζητήσει το θέμα με τον άλλο, με αποτέλεσμα η κατάσταση να θολώνει την σχέση, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι υπάρχει κάτι επιλήψιμο. Ως Γραφείο Ιδιωτικών Ερευνών είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε τον εντολέα της να λάβει γνώση των στοιχείων που θα διασφαλίσουν με απόλυτη βεβαιότητα το τι και γιατί συμβαίνει. Έχουμε δει σε τις περιπτώσεις την δυσκολία των εντολέων της να παραδεχθούν την βαρύτητα των στοιχείων που αποκαλύψαμε, της οποιαδήποτε κατεύθυνση αυτά υποδεικνύουν. Ενώ είναι απόλυτα δικαιολογημένο να υπάρξει ανάγκη επαγγελματικής ψυχολογικής υποστήριξης στο άτομο που μόλις έμαθε ότι τον απατούν, και τέτοια στήριξη πάντοτε θέτουμε στην διάθεση του εντολέα της, σε περιπτώσεις αντικειμενικής έλλειψης τέτοιων στοιχείων πάλι έχει παρατηρηθεί δυσπιστία αποδοχής που, εάν δεν είναι παθογένεια κάποιου συνδρόμου, αποτελεί ένδειξη της ενδόμηχης επιθυμίας του εντολέα να διακόψει μια αδιέξοδη σχέση. Σε κάθε υπόθεση, πολλά ζητήματα που άπτονται της προσωπικής ψυχικής υγείας παρουσιάζονται και όλα απαιτούν μια επαγγελματική αντιμετώπιση, στα πλαίσια του λειτουργηματικού χαρακτήρα της δουλειάς της. Επειδή στην σημερινή κοινωνία, ότι κανείς ζητάει μπορεί να το βρει ως υπηρεσία που παρέχεται με την μια ή άλλη μορφή, αξίζει να αναφέρουμε τις επιχειρήσεις παροχής άλοθητης άπιστους. Είναι, από πλευράς επιχειρηματικής ιδέας ενδιαφέρον, ότι υπάρχουν οργανωμένες υπηρεσίες που κατασκευάζουν άλοθη για τις πελάτες της, έτσι ώστε το άλλο μέρος της σχέσης να πιστεύει ότι ο σύντροφος πράγματι ήταν και έκανε αυτά που ισχυρίζεται.
εισιτήρια εκδηλώσεων, λογαριασμοί ξενοδοχείων, έντυχνα τους αρισμένες φωτογραφίες από περιοχές ή εκδηλώσεις, όλα μπορούν να κατασκευαστούν για να πείσουν για την αλήθεια. Σε κάθε περίπτωση, οι υπηρεσίες της σήμερα βρίσκονται σε ένα ιδιαίτερα υψηλό σημείο τεχνολογικής ωριμότητας και, πέρα από την συμβατική παρακολούθηση, πλέον είμαστε σε θέση να παρεμβληθούμε σε σχεδόν τις μορφές επικοινωνίας για να αντλήσουμε στοιχεία που θα επιτρέψουν στον νομιμοποιημένο εντολέα της να γνωρίζει. Η ανταπόκρισή της στην υπόθεσή της, ιδιαίτερα σε περιπτώσεις υποψίας απιστίας, καλύπτεται απόλυτα από το τρίπτυχο λειτουργίας της: επαγγελματισμός, εμπιστευτικότητα, ευαισθησία. Τις δεκάδες εντολείς της έχουν ήδη διαπιστώσει